Κόρνερ για την ομάδα του Μαγνησιακού. 16ο λεπτό. Τελεστής Σαλαμούρας πέσει και προσπάθησε και ο Οικονόμου out. Καλή φάση και αυτή. Ραυτόπουλος, Πολύζος, πλασέ, πολύ καλή φάση και αυτή. Απέκρουσε πάλι τερματοφύλακας του Μαγνησιακού. Του Αλμυρού, συγγνώμη. Νέο κόρνερ. Σαλαμούρας, έχουμε ανατροπή εδώ. Η διαιτητής δεν δίνει πέναλτι, αλλά αμφισβητούμενη η φάση αυτή. Να εδώ ο Ραυτόπουλος προσπάθησε να σουτάρει, κοντράρουν τα παιδιά του Αλμυρού. Νέο κόρνερ. Φύγε. Κόρνερ για το Μαγνησιακό. Πολύζος μες στην περιοχή. Ευκαιρία εδώ του Ραυτόπουλου. Αδάμ. Κοντράρουν. Μπάλα φτάνει στο Σγουρί. Κοντράρει μπάλα πάλι. Κοιτάξτε τώρα κάτι φάσεις που έχει ο Μαγνησιακός. Κοιτάξτε μάχες μέσα στην περιοχή. Εκεί ο Κρανιάς προσπάθησε ο Ραυτόπουλος. Διώχνουν οι παίκτες του Αλμυρού. Να εδώ πίσω ο Αδάμ. Γυρνά την μπάλα. Διώχνουν και πάλι οι παίκτες του Αλμυρού. Αδάμ, μια σέντρα. Φεύγει η μπάλα. Νέο κόρνερ. Υπάρχει πανικό στην άμυνα του Αλμυρού. 11 άτομα πίσω. Κρατούν το 0-0 στο 20 λεπτό. Σαλαμούρας και Ραυτόπουλος. Κρατά την μπάλα. Στον Οικονόμου. Κόβουν οι παίκτες του Αλμυρού. Αδάμ. Σαλαμούρας. Οικονόμου, Σαλαμούρας, πολύ ωραία για τον Κρανιά. Κρανιάς μέσα στην περιοχή, κάνει το γύρισμα. Πολύζος πάει να κάνει την κεφαλιά. Ωραία φάση πήγε εδώ να γίνει. Έδιωξαν οι παίκτες του Αλμυρού. Πολύζος εδώ βρίσκει πολύ ωραία τον Αδάμ. Αδάμ μπαίνει κόρνερ. Πανταβάλης εδώ για τον Μαγνησιακό. Πάει να γεμίσει τη σέντρα. Προσπάθησε ο Πολύζος. Βρήκε την κεφαλιά, αλλά τελικά δεν πρόλαβε ο Ρευτόπουλος. Είναι ορισμένες στιγμές πολύ καλές που έχει η ομάδα του Μαγνησιακού. Ο Αλμυρός κρατά το 0-0. Πολύζος κρατά την μπάλα έξω στην περιοχή, βγάζει ωραία για τον Κατσαμόρα, μια παλιά ο Κρανιάς. Χάθηκε και αυτή η καλή στιγμή για τον Μαγνησιακό. Οικονόμου για τον Αδάμ στη μεσαία γραμμή. Μπαίνει ο Αδάμ, πάει να βγάλει για τον Κρανιά, κόβουν οι παίκτες του Αλμυρού. Και ο Τσάνιος κατά μέτωπο επίθεση εδώ του Αδάμ, κόβουν οι παίκτες του Αλμυρού. Χείρισε ένα σούτ ο Πολύζος, μπάλα βρήκε στα σώματα, τρέχει εκεί ο Σγούρης. Κόβουν οι παίκτες του Αλμυρού. Πάει να μπει και ο Πολύζος και είναι ο Ραυτόπουλος. Κεφαλιά, γκολ! Γκολ 1-0 από τον Ραυτόπουλο. 1-0 ο Ραυτόπουλος. Να τον γκολ για την Αγία Παρασκευή στο 21ο λεπτό που συνήθως σκοράρουν τα παιδιά της Αγίας Παρασκευής. Το έκανε στο πρωτάθλημα για το Χρήστο τον Ραυτόπουλο. Όλα έτοιμα να αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο. 1-0 με τον γκολ του Χρήστου του Ραυτόπουλου. Δόθηκαν οι εντολές από τον κύριο Κασιούρα, τον προπονητή του Μαγνησιακού. Άνω. Και εδώ η όμορφη διαιτητής του αγώνα. Το ποδόσφαιρο είναι ωραίο. Μια ωραία κίνηση του Ραυτόπουλου μέσα στην περιοχή. Θέλει, κρατά την μπάλα, κάνει ένα γύρισμα. Μαζεύει ο τερματοφύλακας του Αλμυρού. Εξαιρετική πάσα του Πολύζου Ραυτόπουλου στο πλασέ. Πολύ καλή φάση αυτή. Ωραία φάση για τους δύο επιθετικούς του Μαγνησιακού. Μπράβο στα παιδιά. Στην πρώτη φάση καλή του δεύτερου ημιχρόνου, στο τρίτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Μακρινή παλιά του Κατσαμόρα για τον Πολύζο. Θα κόψει η άμυνα του Αλμυρού σε πλάγιο out. Σγούρης από την πλευρά κάνει μια σέντρα. Ραυτόπουλος προσπάθησε, διώχνει εκεί ο Σαλαμούρας. Κάνει την παλαδική του. Βγάζει μια πάσα, κόβουν οι παίχτες του Αλμυρού. Ωραία, έβαλε σώμα ο Ραυτόπουλος. Κάνει την παλιά. Πολύζο στο πλασέ. Γκολ! Out! Κόρνερ, το έβγαλε ο τερματοφύλακας. Εξαιρετική φάση. Απίστευτη ευκαιρία αυτή. Εδώ η κεφαλιά του Σαλαμούρα out. Σαλαμούρας κάνει κίνηση, βγάζει την μπάλα. Πρόλαβαν οι παίκτες του Αλμυρού. Ο Πολύζος γυρνά την μπάλα μόνος του εδώ. Πάρα πολύ ωραία φάση. Πολύζος, Σαλαμούρας και ο Κρανιάς. Τι έχουμε? Offside. Offside. Δόθηκε offside ο σκόρερ και δεν μέτρησε τον γκολ, αλλά ήταν μια πολύ ωραία ενέργεια των παικτών του Μαγνησιακού εδώ που κερδίζουν ένα φάουλ στο 10ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Γεμίζει την μπάλα, τρέχει ο Κρανιάς, βγαίνει ο τερματοφύλακας του Αλμυρού, μαζεύει. Ραυτόπουλος μες στην περιοχή, προσπάθησε να συνεργαστεί. Για να δούμε εδώ το Σαλαμούρα που μπαίνει μες στην περιοχή, γυρνά την μπάλα για τον Πολύζο. Ο Πολύζος για τον Σαλαμούρα, πήγαν να παίξουν το 1-2 τα παιδιά του Μαγνησιακού. Έκοψαν οι παίκτες του Αλμυρού. Κρανιάς, Οικονόμου, καλό γύρισμα, η μπάλα είναι στο Σγουρί.
από τα αριστερά, πάει για σέντρα. Ραυτόπουλος δεν θα μπορέσει μέσα στην περιοχή. Και άλλη ευκαιρία για το Μαγνησιακό. Πρώτη αλλαγή για την ομάδα του Μαγνησιακού. Ο Σπύρος στον αγωνιστικό χώρο. Ο Σγούρης αντικαθίσταται. Για να δούμε εδώ τα παιδιά του Μαγνησιακού. Μια καλή μπαλιά του Σαλαμούρα. Το γύρισμα αμέσως. Ραυτόπουλος στο πλασέ. Άου! Κι άλλη καλή πάση. Ωραία κίνηση του Ραυτόπουλου. Μπαίνει μέσα στην περιοχή. Θέλει να περάσει κι άλλον όμως και κόβουν οι παίκτες του Αλμύρου. Ο Αχιλλέας του Σαλαμούρα σε ένα κόρνερ για το Μαγνησιακό. Στο πρώτο δοκάρι είναι out. Μπαίνει καλά ο Κρανιάς. Προσπάθησε να γυρίσει. Επιμένει. Διώχνουν οι παίκτες του Αλμύρου. Μονότρεμα το παιχνίδι. Σωρία ευκαιριών για το Μαγνησιακό. Πάντα 1-0. Προηγείται. Με ήρωα τον τερματοφύλακα του Αλμύρου. Εδώ ένα φάουλ που κερδίζει ο Πολύδος. Λίγο κάτω από τη μεσαία γραμμή. Λεστής ο Κρανιάς. Βγαίνει ο τερματοφύλακας του Αλμύρου. Μαζεύει την μπάλα. Σαλαμούρας, Ραυτόπουλος. Προσπάθησε να βρει το Σπύρο. Διώχνουν πάλι οι παίκτες του Αλμύρου. Ένα γέμισμα του Κατσαμόρα. Καλή κεφαλιά. Εδώ πάει να φύγει ο Ραυτόπουλος. Βγαίνει ο τερματοφύλακας του Αλμύρου. Μαζεύει πάλι. Πολύ καλή εδώ ενέργεια του Πολύζου και μπαλιά για το Ραυτόπουλο. Δεν θα προλάβει. Μπαίνουμε στα τελευταία 5 λεπτά του παιχνιδιού. Το 1-0 διατηρείται για το Μαγνησιακό. Συνέχεια στην επίθεση και στο δεύτερο ημίχρονο. Για να δούμε εδώ το Ραυτόπουλο. Κάνει ένα γύρισμα. Σαλαμούρας. Το γκολ. Το 2-0 εδώ από τον Πολύζο. Από την ασίστ του Σαλαμούρα. Γίνεται το 2-0. Εύκολο γκολ βέβαια. Κάπου εδώ ο Μαγνησιακός κλειδώνει την νίκη. 7ο γκολ του Πολύζου στο πρωτάθλημα. Πάλι ο Σαλαμούρας. Να μια μπαλιά για τον Σπύρου. Μπαλιά σέντρα του Σπύρου. Έρχεται ο Κρανιάς εκεί μες στην περιοχή. Κάνει το γύρισμα. Διώχνουν Οικονόμου. Σας σουτάρει καλά. Δοκάρι Πολύζος. 3-0. Μπράβο. 3-0. 3-0 για τον Μαγνησιακό. Πολύζος θα κρατούσε στο τέλος με 2 απανωτά γκολ. Φτάνει τα 8 φέτος στο πρωτάθλημα. 17 στο σύνολο και 3-0. Και εδώ η αλλαγή του Πολύζου. Μίλησε στο τέλος σήμερα. Φιλικές φαλιάρες από τον κύριο Κασιούρα. Μαγνησιακός 3-0 τον Αλμύρο. Έχουμε ακόμα 2-3 λεπτά που έχουν μείνει μέχρι το τέλος του αγώνα. Εδώ είναι ο Κρανιάς με συμπεριοχή. Πάει την μπάλα για το Ραυτόπουλο. Εδώ ο Σπύρου κάνει το πλασέ. Άου, πολύ καλή πάση και αυτή από την παλιά του Σαλαμούρα. Φάουλ με το Ραυτόπουλο. Μιλάει μπάλα. Κρανιάς, out. Τσάνιος κάνει το γέμισμα. Θα διώξει πάλι το τερματοφύλακα του Αλμύρου.